Φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι. Το όνομά μου είναι Κανένας, η νέα εκπομπή μας που έχει άξονα την ομηρική φράση και τα λόγια του πολυμήχανου Οδυσσέα. Αυτό το πολυμήχανο της αναλυτικής σκέψης του καλού μου φίλου, του στρατηγού Γιάννη Μπαλτζόη, θα δούμε σήμερα, θα ανοίξουμε τα χαρτιά μας, τους χάρτες, τις λεπτομέρειες, τις αναλυτικές προσεγγίσεις και τα πιθανά σενάρια για όλα αυτά που συμβαίνουν στον πλανήτη, μα κυρίως να εστιάσουμε στο Ισραήλ και στην ευαίσθητη περιοχή της Μέσης Ανατολής με τη Χαμάς και τις άλλες εξτρεμιστικές ομάδες ολόκληρα. Γιάννη Μπαλτζόη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Κασιμάντη, αγαπητέ Πέτρο. Αυτό. Ας μιλάμε στον ελληνικό, τον αριθμό των εφιών, όπως λένε πολλοί. Για να δούμε λοιπόν πώς διαμορφώνεται το τοπίο λοιπόν στην περιοχή και τι εκπλήξεις αναμένουμε το επόμενο διάστημα. Έχω γράψει ένα άρθρο και δημοσίευσε στο Σελπρές ότι μετά τις δύο προηγούμενες επιτυχίες της Χαμάς, το 2006 όπου κέρδισε τις εκλογές που έγιναν στην Παλαιστίνη, το 2007 που ήρθε σε ρήξη με την Παλαιστινιακή Αρχή και τη Φατάχ, οπότε κέρδισε τη Γάζα, σφαγιάζοντας 700 άνδρες της Φατάχ, και από τότε είναι σε διάσταση οι δύο λαοί, αυτοί που είναι στη Γάζα και αυτοί που είναι σημαντική λεπτομέρεια αυτή. Ναι, ακριβώς. Δεν έχουν σε επαφή αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή είναι διχασμένοι οι Παλαιστίνοι αυτή τη στιγμή, γι' αυτό δεν βλέπουμε και πολλές έτσι αντιδράσεις από την Παλαιστινιακή Αρχή. Και η τρίτη επιτυχία, η οποία ήταν αυτή, αρχική, αλλά φαίνεται ότι σε αυτή την επιτυχία, η οποία μάλλον τους μέθησε στην αρχή με αυτά τα οποία, με τον εύκολο τρόπο, όπως το λένε και οι ίδιοι, που μπήκανε στο Ισραήλ, κάνανε αυτά που κάνανε, πήρανε 240 αιχμαλώτους, ομήρους, φτάσανε μέχρι μια πόλη, την Οφεκίμ, που είναι κάποια 30-40 χιλιόμετρα από τη Δυτική Όχθη, και γενικά, όπως λένε οι ίδιοι, δεν περιμένανε αυτή την ευκολία να μπαίνουν στα στρατόπεδα των Ισραηλινών, να πιάνουν τους στρατιώτες, να τους εκτελούν, να παίρνουν και άρματα Μερκάβα. Και διαρωτάται κάποιος πώς έγινε αυτό το πράγμα. Μπορούμε να πούμε τι έγινε, αλλά να απαντήσω το ερώτημά σας. Τι γίνεται από εδώ και πέρα. Εγώ βλέπω ότι η Χαμάς δεν έχει μέλλον. Διότι η αντίδραση του Ισραήλ, η οποία όπως λέγανε πιο πριν σε ορισμένες συνεντεύξεις τα ηγετικά της στελέχη, θέλαμε να προκαλέσουμε την αντίδραση του Ισραήλ. Δεν μας ενδιαφέρουν, λέει, οι απώλειες, λέει, θα είναι μάρτυρες αυτοί. Κοινικά, γιατί εμείς συγκλονιστήκαμε με τις απώλειες των αμάχων και με τα νεκρά παιδιά. Για αυτούς είναι κάτι το οποίο το αναμένανε και το περιμένανε και το προκαλέσανε. Πάντως, στρατηγία, είναι δυσίωνες οι προβλέψεις σου για τους ομήρους. Δεν είναι αισιόδοξα τα μηνύματα που έχουμε και λένε πολλοί αναλυτές ότι πιθανότατα κάθε φορά που μπαίνουν σε σύραγγες, σε τούνελ οι Ισραηλινοί και σφραγίζουν τα τούνελ αυτά με μια ειδική ουσία
πλαστική και μπλοκάρεται η οποιαδήποτε είσοδος ή έξοδος από εκεί, πιθανότατα να ταφούν ζωντανοί εκεί και οι όμηροι. Ναι, είναι ένα ενδεχόμενο το οποίο πραγματικά ρεαλιστικά να το δούμε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μακάρι να διαψευστούμε και να σωθούν όλοι αυτοί οι όμηροι. Διότι πραγματικά αυτό είναι το άσχημο της υπόθεσης. Άνθρωποι οι οποίοι εχμαλωτιστήκαν από τη Χαμάς, από την τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς, και μπορούμε να πούμε γιατί το λέμε αυτό, όταν τα μωρά παιδιά των 8 μηνών και 10 μηνών δεν φταίνε σε τίποτε. Όπως δεν φταίνε και τα μωρά στη Γάζα. Αλλά εδώ είναι επιλογή της Χαμάς. Διότι τι θέλουν τα μικρά παιδιά στη Γάζα, δεν θα έπρεπε να είχε κενωθεί, όπως ζήτησε το Ισραήλ, επιτακτικά κλπ. Και μάλιστα προειδοποιεί, θα χτυπήσουμε αυτή την περιοχή, φύγετε. Δεν τους αφήνουν να φύγουν. Δηλαδή αυτοί που έχουν μείνει στη Γάζα, δυστυχώς είναι και αυτοί εχμάλωτοι της κυβέρνησής τους, της Χαμάς. Κάποιοι από αυτούς δεν θέλουν, γιατί είναι άντρες της Χαμάς, αλλά δεν φταίνει οι οικογένειές τους. Και το είδαμε αυτό στην Ουκρανία, όπου η Ουκρανία μέσα σε μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες άδειασε από τον άμαχο πληθυσμό. Πήγαν σε όλη την Ευρώπη. Ναι, σωστά κάνετε αυτή την αντίστοιξη. Στρατηγέ, επειδή έχεις υπηρετήσει ως στρατιωτικός ακόλουθος, ως ακόλουθος άμυνας στο Τελ-Αβίβ και έχεις την εμπειρία αυτή, πώς πιάστηκε στον ύπνο το Ισραήλ με αυτή την επίθεση που έγινε με πρωτόγνωρο τρόπο, αυτή η καταδρομική επιχείρηση. Και ενώ έχουμε στο μυαλό μας ότι το Ισραήλ έχει το θέμα της ασφάλειας και το θέμα των ενδεχομένων πράξεων και τρομοκρατικών ενεργειών σε πρώτη προτεραιότητα. Έχει δηλαδή ισχυρά αντανακλαστικά για κάτι τέτοιο. Πώς συνέβη αυτό, πώς χάθηκε αυτή? Έχετε απόλυτα δίκιο. Ο θεμελιακός μύθος στο Ισραήλ είναι ότι κάναμε μια γη για να προστατεύσουμε όλους τους Εβραίους σε όλο τον κόσμο. Εδώ είστε ασφαλείς, στην πατρογονική γη. Και μέχρι τώρα το είχαν επιτύχει. Αυτό το γεγονός πάει να κατακριμνήσει αυτόν τον μύθο, αυτή την εντύπωση που είχαν οι Ισραηλινοί, ότι αυτός ο χώρος, το χέρι της Ισραήλ που λένε αυτοί, είναι ένα ασφαλές μέρος. Μη φοβάστε ολοκαυτώματα, μη φοβάστε σφαγές, τίποτε. Εδώ είστε ασφαλείς. Πραγματικά είναι αξιοσημείωτο και αυτό οφείλεται πρώτον στην αλαζονία και στην εντύπωση ότι είμαστε άτρωτοι. Κανένας δεν είναι άτρωτος. Δεύτερον, αυτοί είχαν μια μνήμη για τα 50 χρόνια από τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, όπου πάλι ευνηδιαστήκανε, αλλά στο τέλος νικήσανε με την Γκόλντα Μέιρ πρωθυπουργό. Και είχαν δώσει άδειες, ήταν τριήμερο για αυτούς, Πέμπτη, Παρασκευή και το Σαμπάτ, το Σάββατο που είναι πάλι αργία. Είχαν δώσει άδειες στο 70% του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων. Και το τρίτο είναι ότι οι υπηρεσίες ασφαλείας του Ισραήλ, ο οποίος έχει 3, τη Μοσάν, το εξωτερικό, τη Σινμπέτ για το εσωτερικό και την Αμάν, η οποία είναι για τις ένοπλες δυνάμεις. Αυτοί πραγματικά, ενώ είχαν κάποιες ενδείξεις, πάντα να ξέρετε, όπως και οι Αμερικανοί στο Pearl Harbor και αλλού είχαν ενδείξεις, αλλά δεν τις αξιολογήσαν όπως θα έπρεπε. Δηλαδή οι Ισραηλινοί θεωρήσαν ότι δεν μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα η Χαμάς. Δεν μπορεί να είναι τόσο εκπαιδευμένη. Δεν μπορεί λοιπόν να έχει ένα τέτοιο σχέδιο. Η συνεχή ροή πληροφοριών, ξέρετε, όλο αυτό το διάστημα και όλα αυτά τα χρόνια, κάποια στιγμή και η διασταύρωση και η επεξεργασία των πληροφοριών ατονίζει. Γιατί βλέπει κανείς ότι είναι πράγματα τα οποία επαναλαμβάνονται, δεν γίνεται τίποτα παρά τις πληροφορίες και έτσι υπάρχει αυτή η άπνοια της αντίδρασης. Μετά συνέβη και το εξής που τους παραπλάνησε. Είχαμε γεγονότα στη Δυτική Όχθη, στη Τζενίνη και κάπου αλλού. Και κάνανε φόκους στη Δυτική Όχθη. Νομίζανε ότι το μεγάλο που έρχεται, που τους είπαν οι Αιγύπτιοι, είναι στη Δυτική Όχθη. Έκαναν αυτό το κρίσιμο και στείλανε μονάδες εκεί. Μάλιστα, ο Γιδεών Λεβί, ένας από τους αρχισυντάκτες της Χάρετζ. Η Χάρετζ είναι μια κεντρώα εφημερίδα, πολύ καλή εφημερίδα, η οποία εφαρμόζει σκληρή κριτική, ιδίως στον Νετανιάχου, ο οποίος διέπραξε λάθη φοβερά. Δίχασε το λαό του με αυτό το νόμο, με αυτή τη μεταρρύθμιση, τη δικαστική μεταρρύθμιση, που ήθελε κατά κάποιο τρόπο να απαλλαγεί από τις κατηγορίες. Έκανε συνεργασία με ακροδεξιούς, σαν τον Μόντριχ, σαν τον Μπεν Γκβίρ κλπ., οι οποίοι έχουν καταδικαστεί και από τα Ισραηλινά δικαστήρια για ρητορική μίσους. Λοιπόν, τους απομάκρυνε ή μάλλον δεν τους έβαλε σε τέτοιο mood, σε τέτοια εντύπωση ότι από τη Γάζα θα έρθει η απειλή. Γιατί
υπήρχε κι άλλος ένας λόγος. Ο Νετανιάχου τελευταία, επειδή ο τελευταίος πόλεμος που κάναμε τη Γάζα ήταν το 2014. Δηλαδή 9 χρόνια μέχρι τώρα δεν είχαν πόλεμο. Πριν από 2 χρόνια ανταλλάξαν κάτι ρουκέτες, οι οποίες ήταν έτσι για το Θεαθήνε το 2021. Αυτό έκανε τους Ισραηλινούς να πούνε ότι με τη Γάζα έχουν σταματήσει. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ο Νετανιάχου, ο οποίος κυβερνάει πήγε στα 14 χρόνια συνολικά και έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ, πουλούσε το αίσθημα ασφάλειας που λέγαμε προηγουμένως. Δηλαδή, εγώ είμαι ο Μίστερ Ασφάλεια, με μένα δεν πρόκειται να γίνει τίποτε. Λοιπόν, όλα αυτά τους αποκοιμήσανε. Μάλιστα είχε κάνει και κάτι άλλο. Άφησε μυστικά να πάνε κονδύλια και από τα αραβικά κράτη και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Αμερική να πάνε στη Γάζα, υπό μορφή υποτίθεται ανθρωπιστικής βοήθειας. Και όχι μόνο αυτό, έκανε και με ένα άνοιγμα. Έδωσε άδειες για 18.500 Παλαιστίνιους από τη Γάζα να μπαίνουν το πρωί στο Ισραήλ, να δουλεύουν και να ξαναγυρίζουν το απόγευμα. Εντάξει, ίσως θα πει και κάποιο στρατηγείο ότι είναι και ανοίγματα τα οποία στα πλαίσια της πολιτικής και της στρατιωτικής διπλωματίας απαιτούνται, πρέπει να γίνονται και πρέπει να έχει και μια πιο σύγχρονη αντίληψη το Ισραηλινό κράτος. Βεβαίως, να γίνονται αυτά τα πράγματα, έπρεπε όμως όχι μόνο αυτά, δεν είναι αρκετά. Η Γάζα είναι ένα περίκλειστο μέρος, δεν μπορεί να... είναι 2,2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι που ζουν σε ένα καθεστώς ανέχειας, σε έναν ελεύθερο καθεστώς λόγω Χαμάς, αλλά και δεν μπορούν να κινηθούν καθόλου στη Γάζα. Θυμάστε ποιος είχε πει ότι υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες ατομικές βόμβες στα χέρια των Παλαιστινίων? Βεβαίως, το έχω γράψει και τις αναφορές μου. Λοιπόν, όχι εκατοντάδες χιλιάδες. Ήταν μια συνομιλία του Αραφάτ με κάποιο δημοσιογράφο κλπ. Και λέει, τι κάνουμε τώρα εδώ, λέμε, τα βάζουμε με ένα κράτος που διαθέτει, λέει, πυρηνικά όπλα. Και απαντάει ο Αραφάτ, έχουμε και εμείς, λέει, ατομικές βόμβες. Λέει, τι εννοείται, του λέει αυτό? Λέει, οι ατομικές βόμβες, οι δικές μας, λέει, είναι οι μήτρες των Παλαιστινίων γυναικών. Και όντως, και εδώ επιτρέψτε μου, κύριε Κασιμάτη, επειδή έχω σημειώσει ειδικά για εσάς, να σας πω κάποια ποσοστά μάλλον πληθυσμού στη Γάζα. Έχει ενδιαφέρον. Ξέρετε, μέχρι 18... Θέλετε να πείτε δηλαδή ότι η αύξηση του πληθυσμού στη συγκεκριμένη περιοχή και οι γεννήσεις νέων παιδιών υπερπολαπλασιάζουν την πληθυσμιακή πυκνότητα των Παλαιστινίων, με αποτέλεσμα να μεγενθύνεται η απειλή για τους Ισραηλινούς. Βεβαίως. Θα σας πω το εξής. Σήμερα ένας περίπου στα 2 είναι παιδιά κάτω των 18 ετών. Δηλαδή για την ακρίβεια 47,3%. Και άνω των 18 ετών, ναι, ο 18άρης, 20άρης, 22άρης δεν είναι και γέρος, έτσι. Λοιπόν, είναι 52,7%. Άρα η συντριπτική πλειοψηφία είναι νέοι άνθρωποι. Είναι η αριθμή είναι αμήλικτη. Και η Δυτική Όχθη έχει 42% ναι, κάτω των 18 ετών, ναι, και 58% άνω των 18. Το Ισραήλ 33% κάτω των 18, 67% άνω των 18. Μάλιστα. Και για να έχουμε και ένα μέτρο σύγκριση, στις ΗΠΑ 22 κάτω των 18 ετών και 78. Προσέξτε, από αυτούς, γιατί γίνεται, γιατί τόσο νέοι? Λοιπόν, ψάχνοντας να βρω γιατί γίνεται, ακούστε. Πρώτον, δεν προλαβαίνουν να γεράσουν. Αν δείτε τα ποσοστά αυτών που είναι πάνω από 70 χρονών, είναι το 0,4 του πληθυσμού. Δεν προλαβαίνουν να γεράσουν. Δεύτερον, παντρεύονται νέοι. Τρίτον, η γονιμότης είναι 3,38 ανά γυναίκα. Κάθε γυναίκα γεννάει 3,5 παιδιά. Μάλιστα. Να μην πούμε για Ελλάδα που σβήνουμε. Και το άλλο είναι η εντύπωση που έχουν ότι με την απόκτηση παιδιών, λοιπόν, είναι μια αντίσταση προς τον εχθρό που έχουν το Ισραήλ. Μάλιστα. Θα βάλουμε μια τελεία, φίλες και φίλοι, θα περάσουμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και αμέσως μετά εδώ στην εκπομπή μας. Το όνομά μου είναι κανένας. Ο Πέτρος Κασιμάτης αποκαλύπτει τον πολυτάραχο βίο του πρίγκιπα που άναψε τη φωτιά της Επανάστασης του 1821. Η μυθιστορηματική πλοκή αποτελεί μια συγκλονιστική μαρτυρία για τις μάχες, τις παραδουνάδιες ηγεμονίες, τις δολοφονίες, τις δολοπλοκίες στο Μοριά, τα ακριβά μυστικά του Ξεσηκόμου. Το βιβλίο των εκδόσεων Λιβάνι Αλέξανδρος Υψηλάντης, ο τελευταίος πρίγκιπας, είναι ένα βιβλίο που κόβει την ανάσα. Το όνομά μου είναι κανένας, εδώ στο στούντιο, στην εκπομπή μας, μαζί με την πολυμήχανη σκέψη, την αναλυτική σκέψη του στρατηγού και προέδρου του Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών, του Γιάννη Μπαλτζόη. Στρατηγέ, για να δούμε τι γίνεται με το παρακλάδι του ISIS.
την επωνομαζόμενη ομάδα του Σινά που κινείται στην επαρχία του Σινά. Είναι ένα παρακλάδι, όπως είπατε, του ISIS που δεν το ξέρει ο κόσμος. Αυτή λέγεται επαρχία του Σινά. Ναι. Έτσι, γιατί είναι στο Σινά. Σε καθημερινή βάση ο Αιγυπτιακός στρατός έχει διεξαγάγει επιχειρήσεις, έχουμε νεκρούς και από τις δύο πλευρές. Πώς συνδέεται με τα γεγονότα αυτά? Έχουν επαφές. Οι επαφές είναι μέσω των τούνελ τα οποία βγαίνουν λοιπόν στο Σινά. Από εκεί περνάνε πάρα πολλά οπλικά συστήματα, πυρομαχικά και ό,τι άλλο απαιτείται. Δηλαδή μέχρι και λαθρεμπόριο, οποιοδήποτε προϊόντος που μπορεί να φανταστείτε. Εδώ θέλω να πω το εξής. Από τα τούνελ στις σύραγγες που είναι από τη Γάζα, είναι σαν τον ιστό της Αράχνης, είναι γύρω στα 500 χιλιόμετρα, ίσως και παραπάνω. Ο Σινουάρ, ένας από τους ηγέτες της Χαμάς, ο επικεφαλής δηλαδή της Χαμάς στη Γάζα, λέει ότι είναι πάνω από 500.000. Πάνω από 500 χιλιόμετρα. Μήκος. Αντιλαμβάνεστε, όταν η Γάζα έχει μήκος από το βορρά μέχρι το νότο 41 χιλιόμετρα και πλάτος από 6 έως 12. Το μεγαλύτερο πλάτος είναι στο νότιο τμήμα της Γάζας. 500 χιλιόμετρα, άρα όλα από κάτω είναι σαν μυρμικοφολιά με διακλαδώσεις. Από εκεί περνάνε όλα τα προϊόντα από το Σινά. Η Αίγυπτος δεν μπορεί να τα ελέγξει, διότι είναι περιοχή που συνδέεται, που κυριαρχούν, θα το λέγαμε, αυτό το παρακλάδι του ISIS, η επαρχία του Σινά. Η δημιουργία των τούνελς πάντως είναι πανάκριβη δουλειά και απαιτούνται πολλά εκατομμύρια δολάρια για να ανοιχτούν και να δημιουργηθούν. Και λέγεται ότι από την οικονομική βοήθεια που λαμβάνουν από άλλες αραβικές χώρες, ένα μέρος, το μεγαλύτερο μέρος, πάει στην κατασκευή των τούνελ και τα άλλα κατευθύνονται σε άλλα έργα οικειών, πολυκατοικιών και συγκροτημάτων για να διαμείνουν οι Παλαιστίνοι. Να πούμε μερικές αλήθειες. Μετά από κάθε πόλεμο στη Γάζα, ξέρετε, η Χαμάς τι παράγει για να παίρνει λεφτά και λοιπά, ναι. Από το Κατάρ που είναι το ATM της Χαμάς. Ναι. Πόλεμο και τρομοκρατία. Ναι. Μετά, αφού προκαλούν το Ισραήλ και ξέρουν την αντίδραση του Ισραήλ, ότι θα βομβαρδίσουν, θα αυτό κλπ. Διαφωνώντας για τον πληθυσμό πώς θα είναι νεκροί, όσο περισσότεροι είναι, λένε τόσο καλύτερα. Μετά γίνεται ένα ταμείο από τα αραβικά κράτη και όλοι συνεισφέρουν για την ανοικοδόμηση της Γάζας. Ναι. Μέχρι εδώ όλα καλά και έτσι πρέπει να γίνεται. Δυστυχώς όμως η ηγεσία της Χαμάς δεν ξοδεύει όλα τα λεφτά για την ανοικοδόμηση ή για την βοήθεια των Παλαιστινίων που ζουν στη Γάζα. Το έχουν μοιράσει σε τρία μερίδια. Το ένα το μερίδιο είναι όντως για την ανοικοδόμηση της Γάζας, είναι για να δώσουν στον κόσμο και λοιπά βοήθεια και το καθεξής. Το δεύτερο μερίδιο είναι για να αγοράσουν οπλικά συστήματα καινούργια, από αυτά που ξοδέψανε. Και το τρίτο στις τσέπες των ηγετών της Χαμάς, οι οποίοι κάθε 5 χρόνια αλλάζει η ηγεσία της Χαμάς και πάνε στο Κατάρ και ζουν πλουσιοπάροχα. Δυστυχώς αυτό είναι το καθεστώς που υπάρχει. Γι' αυτό βλέπουμε και πάρα πολλούς από τους ηγέτες της Χαμάς να είναι στο Κατάρ. Το οποίο το Κατάρ είναι ο τόπος ο οποίος καταφεύγουν όλοι οι ηγέτες της Χαμάς. Όπως και ο Κανίγια που βρίσκεται εκεί. Ο Κανίγια πηγαίνω, έρχεται Τουρκία, Κατάρ κλπ. Ο ρόλος της Τουρκίας ποιος είναι τώρα σε αυτήν την σκοτεινή ιστορία? Ύποπτος, πολύ επικίνδυνος και θα έλεγα είναι και ένας από τους τρόπους, ένας χώρος σαν Τουρκία δηλαδή, όπου βοηθάει και μεταφέρονται πολλά κρίσιμα οπλικά συστήματα. Τον ίδιο ρόλο είχε, φίλες και φίλοι, κάνει, διεκδικούσε η Τουρκία και αυτό αποδείχθηκε ότι συμβαίνει έτσι και με τον ISIS. Ακριβώς. Δηλαδή εκεί ήταν οι εγκαταστάσεις του βαθύ διαδικτύου, του βαθέως διαδικτύου, εκεί υπήρχαν οι δυνατότητες και τα δολάρια τα οποία διακινούνταν για την υποστήριξη του ISIS και παράλληλα υπήρχε και η πολιτική στήριξη στο Ισλαμικό κράτος. Το ίδιο κάνει πάλι η Τουρκία τώρα, πολλά από τα συστήματα τα οποία έχει. Δηλαδή, πώς μπορεί η Χαμάς να έχει αντιαρματικά συστήματα Javelin,
αυτά που έχουν στην Ουκρανία, ό,τι καλύτερο που έχουν οι Αμερικανοί. Το οποίο σκοπεύει εδώ, ο πύραυλος πάει πάνω και χτυπάει την κορυφή του άρματος. Αυτά έχουν έρθει από την Ουκρανία. Ξέρετε, η Ουκρανία είναι η μαύρη τρύπα, όχι μόνο για τις τρομοκρατικές οργανώσεις σε όλο τον κόσμο, αλλά και για άλλα πολλά κράτη. Πάντως στην Ουκρανία και τη Ρωσία τον πόλεμο αυτόν τον ξεχάσαμε. Ναι, βέβαια. Κύριε Μπαλτζόη, όλα τα φώτα της δημοσιότητας φωτίζουν αυτή την ευαίσθητη ζώνη εκεί στη Μέση Ανατολή. Και ανιχνεύσατε κι εσείς ένα άρθρο πρόσφατα ενός τελέχους της CIA με τίτλο «Ποιος θα δολοφονήσει τον αιμοδιψή κλόουν», αναφερόμενο είναι μια στο αναφορά. Ζελένσκι. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι ο Ζελένσκι θα είναι αυτός που θα θυσιαστεί από τους Αμερικανούς για να δείξουν ότι δεν αποτύχαμε εμείς, αποτύχε η ηγεσία της Ουκρανίας. Πριν από ένα μήνα ο Ζαλούσκι... Και ο νέος ηγέτης δηλαδή θα ζητήσει ειρήνη, φαντάζομαι, έτσι. Ναι, αυτοί που θα είναι θα ζητήσουν ειρήνη για να μην χάσουν περισσότερα. Έχουν βάλει κάποιους όρους οι Ρώσοι. Το ένα είναι ότι αυτά που έχουμε πάρει δεν τα ξαναπαίρνετε πίσω. Αυτοί είναι οι νικητές άμα σταματήσει ο πόλεμος τώρα. Το δεύτερο είναι, και θα αναγνωρίσετε ότι είναι ρωσικά, το δεύτερο είναι ότι θα αποστρατικοποιηθεί πλήρως η Ουκρανία. Το τρίτο είναι δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ. Και δηλαδή αυτοί είναι οι τρεις βασικοί όροι. Τι είναι αυτοί οι όροι? Είναι αυτά που έλεγε από την αρχή. Έλεγε δεν θα μπείτε στο ΝΑΤΟ, δηλαδή αν ο Ζελένσκι έλεγε από την αρχή δεν μπαίνουμε στο ΝΑΤΟ, δεν θα γινόταν ο πόλεμος. Και να τηρούσαν βέβαια τις συμφωνίες του Μίνσκ για τον Ντονμπάς, το οποίο βέβαια δεν το τηρούσαν, είναι άλλη περίπτωση αυτή να το αναφέρουμε. Πάντως επειδή μιλάμε για την επόμενη μέρα και στην Ουκρανία, να δούμε και ποια είναι η επόμενη μέρα στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη. Δηλαδή πιστεύετε ότι θα χρειαστεί να αναδυθεί και να φωτιστεί ο ρόλος ενός Παλαιστίνιου Μαντέλα? Δηλαδή κάποιος που βρίσκεται στις φυλακές και έχει την έξωθεν καλή μαρτυρία, έχει δημιουργήσει έναν μύθο. Λοιπόν, αυτό είναι μία άποψη, υπάρχουν και άλλες. Εγώ πιστεύω ότι, επειδή ζώντας στην περιοχή επί 3,5 χρόνια, πιστεύω ότι οι ηγεσίες και από τις δύο πλευρές, οι υφιστάμενες, πρέπει να εξαφανιστούν. Έχουν αποτύχει στο ρόλο τους. Ο Νετανιάχου είναι αυτός ο οποίος δεν ήθελε το Παλαιστινιακό κράτος, δηλαδή αυτό που υπάρχει στα ψηφίσματα του ΙΕ, που λέει από το 47, το 181 ψήφισμα του 1947, άμα το δούμε κύριε Κασιμάτη, αγαπητέ Πέτρο, θα δούμε ότι το εδαφικό, που είναι το μείζον για πολλούς Παλαιστινίους, θα ήταν δηλαδή το Παλαιστινιακό κράτος 3 φορές περισσότερο από ό,τι είναι σήμερα. Ο Γιτσάκ Ράμπιν το ήθελε, αλλά δολοφονήθηκε. Και ο Αραφάτ, ήθελε τη δημιουργία. Και ο Αραφάτ το ήθελε μετά κατά τη διάρκεια της Ιντιφάντας του Αλαξά, που ήμουν κάτω, άλλαξε αντίληψη και πήγαινε να τα βρει. Γιατί το 2000 στο Camp David δεν δέχτηκε να υπογράψει. Και επειδή στον τρίτο χρόνο άρχισε να λέει ότι πρέπει να τελειώνουμε και να βρούμε κλπ, φαρμακώθηκε. Φαρμακώθηκε. Ναι. Ήταν δολοφονία δηλαδή. Όλες οι πληροφορίες εκεί συντείνουν. Και άμα δείτε και το πόρισμα του γιατρού, ο οποίος έκανε την νεκροτομή στο σώμα του Γιάσερ Αραφάτ, μιλάει σαφώς και κατηγορηματικός, δηλαδή όποιος το διαβάσει δεν χρειάζεται να είναι γιατρός, καταλαβαίνει ότι δεν είναι φυσικά αίτια, εν πάση περιπτώσει. Λέγεται ότι ήταν και αιτία η χειραψία ενός διπλωμάτη Λατινοαμερικάνου που τον συνάντησε και λειτουργούσε για λογαριασμό των εχθρών της Παλαιστίνης. Εγώ έχω μάθει από Ισραηλινής πλευράς, διαβάζοντας εκεί, ότι υπήρξε συνεργασία του Ισραήλ με αυτούς οι οποίοι ήταν εναντίον του Αραφάτ και ότι αυτοί τον δηλητηριάσανε. Οι πολλοί έμπιστοι άνθρωποι του Αραφάτ του δώσανε, γιατί πρόσεχε γι' αυτός, ας πούμε. Δεν ξέρουμε ποια είναι η αλήθεια. Το θέμα είναι ότι σύμφωνα με την ιατροδικαστική έκθεση, μάλλον είναι δολοφονία. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, θα ανανεώσουμε για την άλλη εβδομάδα, για την άλλη Κυριακή, το δικό μας τηλεοπτικό ραντεβού. Σε ποιον ανήκει ο κόσμος, φίλες και φίλοι? Στον Bill Gates, στον Elon Musk, στις φαρμακοβιομηχανίες, στην Goldman Sachs, στις πολεμικές βιομηχανίες, στις τράπεζες? Σε κανέναν από αυτούς. Ο κόσμος ανήκει σε σένα, γιατί εσύ είσαι ο Θεός. Έτσι δεν είναι, Γιάννη? Κάπως έτσι είναι. Κάπως έτσι. Και να κάνω μια ευχή. Ελπίζω οι νέες ηγεσίες που θα προκύψουν πλέον μετά από αυτόν τον πόλεμο να καθίσουν κάτω, να τα βρουν και να δημιουργηθεί επιτέλους Παλαιστινιακό κράτος, το οποίο θα συμβιώνει ειρηνικά με το Ισραήλ. Θέλουν νέες ηγεσίες θαραλέες και δυνατές να
ξεπεράσουν τα ταμπού που υπάρχουν σήμερα. Είμαστε κάποιοι που ξεχάσαμε ότι είμαστε θεοί. Φίλες και φίλοι, καλό απόγευμα.